Αγαπητοί συμπατριώτες, φίλοι και φίλες της Ομοσπονδίας μας, σας καλωσορίζουμε για αυτή την χριστουγεννιάτικη χωρεσπερίδα μας, σε αυτό το θαυμάσιο κτίριο του Σαρόπουλου Μεγάρου, όπου στεγάζεται, όπως γνωρίζετε, η λέσχη των αξιωματικών των ενόπλων μας δυνάμεων. Η παρουσία σας απόψε, για δεύτερη χρονιά, επιβεβαιώνει ως ορθή την προσπάθεια που κάνουμε για τη διοργάνωση ποιοτικών ετήσιων χωρεσπερίδων. Θα προχωρήσουμε στην υλοποίηση της απόφασης του Διοικητικού μας Συμβουλίου να τιμήσει απόψε τους διατελέσαντες προέδρους της Ομοσπονδίας Βουλγάνας από την ίδρυσή της έως το 2017. Καθώς επίσης και τον γραμματέα του πρώτου Διοικητικού Συμβουλίου της Ομοσπονδίας. Πέρσι, όπως είχαμε αναφερθεί εκτενώς, στη δημιουργία, τη διαδρομή και τους στόχους της Ομοσπονδίας, από τη σύστασή της έως και σήμερα. Απόψε, στη μνήμη αλλά και στα πρόσωπα των 6 διατελεσάντων προέδρων, τιμάμε ένα εκλεκτό ανθρώπινο δυναμικό της μουργανιώτικης αποδημίας, τους δεκάδες συμπατριώτες μας που θύτευσαν ως μέλη των Διοικητικών Συμβουλίων έως σήμερα. Δυστυχώς, στα 37 χρόνια που πέρασαν από την ίδρυσή μας, οι περισσότεροι δεν βρίσκονται πλέον στη ζωή. Με πρόσφατη απώλεια, νοπεί ακόμα την απώλεια του Προέδρου Θωμάς Β. Ξεκινάμε όμως την αναφορά με την βράβευση του γραμματέα του πρώτου Διοικητικού Συμβουλίου, του κυρίου Δημήτρη Νατσούλη. Ο δικηγόρος Δημήτρης Νατσούλης, ελάτε κύριε Νατσούλη, κατάγεται από τη Χαραυγή. Είναι αυτός που με την άριστη νομική του επάρκεια μόχθησε και πέτυχε τη σύσταση της Ομοσπονδίας ως προς το νομικό του σχέδος, καθώς επίσης είναι και ο συντάκτης του καταστατικού λειτουργίας μας, μια καθόλου εύκολη δουλειά εκείνο τον καιρό, το οποίο παραμένει έως και σήμερα επίκαιρο στα κύρια μέρη του, αν εξαιρέσει κανείς φυσικά τα οικονομικά μεγέθη διαχείρισης. Κύριε Νατσούλη. Ευχαριστώ πάρα πολύ το Πρόεδρο για την τιμή που μου κάνει. Εύχομαι η Ομοσπονδία μας για πολλά ακόμα χρόνια να μπορεί να προσφέρει την πλούσια δράση της για το καλό του τόπου μας. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά, καλή χρονιά και ό,τι υποθεί ο καθένας από εμάς. Ευχαριστώ. Συνεχίζουμε με τον πρώτο πρόεδρο κατά τα έτη 1982 έως 1989. Εδώ για τον πρόεδρο, τον κύριο Βασίλη Τσοπόκη, με καταγωγή από την Λούσμα το Κεφαλοχώρι. Ο Βασίλης Τσοπόκης είναι ο ιδρυτής της Ομοσπονδίας Βουλγάνας. Συνέλαβε μεταξύ άλλων επιφανών προσώπων την ιδέα της δημιουργίας της με γεωγραφικό, ιστορικό και πολιτισμικό προσδιορισμό, προσδίδοντας ο ίδιος με τον δυναμισμό και τις οργανωτικές του ικανότητες το στίγμα μας που διαρκεί έως και σήμερα. Μετά την προεδρία του υπήρξε για αρκετά χρόνια μέλος αρκετών διοικητικών συμβουλίων, παραμένοντας πάντα πρόθυμος να προσφέρει την εμπειρία και τη βοήθειά του όταν αυτό χρειαστεί. Έχει χρηματίσει μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Πατριωτικής Συνομοσπονδίας Ελλάδας. Έχει γράψει δε το βιβλίο «Και πάλι θα ανταμώσουμε», που αναφέρεται στη λαογραφία της περιοχής της. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Τσοπόκη. Αγαπητοί συμπατριώτες και φίλοι, δεν μπορεί να γίνει σήμερα ένας απολογισμός μιας ολόκληρης δουλειάς που
πράγματι ανέτρεψε τα δεδομένα της εποχής. Η δημιουργία της Ομοσπονδίας δεν ήταν μια μεγέθυνση των αδελφοτήτων. Ήταν μια ανατροπή και έφερε πολιτισμικά και ιστορικά στοιχεία του τόπου στην επιφάνεια. Κάποια στιγμή θα γράψω ιδιαίτερα για το τι σήμαινε να πάρει ταυτότητα ένας τόπος. Κάποια χωριά απομονωμένα αλλά με κοινά στοιχεία απέκτησαν αυτό που έπρεπε να πω να είχε δώσει και η πολιτεία. Απέκτησαν την ταυτότητά τους. Δεν θα σας κουράσω. Θέλω να ευχαριστήσω το Διοικητικό Συμβούλιο, όλα τα προηγούμενα διοικητικά συμβούλια, όποιον συμμετείχε έστω και για μία φορά σε κάποια δραστηριότητα της Ομοσπονδίας. Αγωνιστείτε να το συνεχίσουμε. Η κυρία Ζωή Ντρούγκα κατάγεται από το Οριζό, την Αράχοβα. Εκπροσώπησε την Ομοσπονδία μας από τη θέση της Προέδρου κατά το έτος 2011 έως το 2017. Είχε προηγηθεί η πολιτικής θητεία της ως μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου. Εργάστηκε συστηματικά και με συμπαραστάτη πάντα το σύζυγό της Χρήστο, πέρασε με την κουλτούρα που τη χαρακτηρίζει την Ομοσπονδία μας στη νέα εποχή της δεκαετίας που διανύουμε. Είναι αυτή που αναβίωσε και συνέχισε τις πολιτιστικές δραστηριότητες της Ομοσπονδίας στα χωριά μας, εγκαινιάζοντας μια νέα εποχή εκδηλώσεων με τον ευρηματικό τίτλο «Γιορτές Πολιτισμού Μάνα μου κάνα». Κυρία Πρόεδρε. Θα το έχουμε σίγουρα. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ εσάς και το Διοικητικό Συμβούλιο για την τιμητική αυτή διάκριση. Νομίζω αδικό όλους αυτούς που πορεύτηκαν μαζί μου. Θέλω αυτή την πλακέτα να τη μοιραστώ με όλους αυτούς που συμπαραστάθηκαν μαζί μου, που με εμπιστεύτηκαν και μαζί δημιουργήσαμε ό,τι δημιουργήσαμε. Αυτή την πλακέτα θα την τοποθετήσω κάπου ψηλά στο σπίτι μου, σε μια γωνιά, και όταν τα εγγόνια μου ρωτάνε τι είναι γιαγιά ή μουρκάνα, θα λέω είναι ένα ιερό βουνό, σαν το Φούτζι, όπως θα έχουν στην πατρίδα της μαμάς τους. Ένα βουνό πονεμένο με δικιά του ιστορία. Και όταν θα πούν τι είναι η Ομοσπονδία, θα τους πω η Ομοσπονδία είναι μια μεγάλη αγκαλιά που αγκαλιάζει τις αδελφότητες και είναι μια μεγάλη μάνα, μάνα Μουρκάνα. Και θέλω να χαίρομαι που πολύ που τούτο το ΔΣ συνέχισε με το δικό του τρόπο αυτές τις εκδηλώσεις που στόχο είχαν να μοιραστούμε και να δείξουμε τον πναϊκή πολιτισμό μας. Ωραία είναι αυτά που κάνουμε στην Αθήνα, όλα ωραία είναι, αλλά κάπου ξεχνάμε και τα χωριά μας. Και για μένα προσωπικά το μεγαλύτερο επίτευγμα που θα κάνουμε είναι να αγκαλιάσουμε τις αδελφότητές μας. Αυτό το λέω έτσι, απόψε ίσως δεν είναι ο χώρος, αλλά αν δεν αγκαλιάσουμε τις αδελφότητές μας και δεν δώσουμε δύναμη στις αδελφότητές μας, δεν θα έχει δύναμη ούτε η Ομοσπονδία. Με αυτά τα λίγα, σας ευχαριστώ και πάλι, εύχομαι σε όλους χαρούμενα και ευλογημένα Χριστούγεννα και η χρονιά να είναι ειρηνική και με αγάπη στις καρδιές μας. Προχωράμε τώρα στους αείμνηστους προέδρους μας. Ο Γεώργιος Πούντουρος ήταν ο δεύτερος πρόεδρος από το έτος 1989 έως το έτος 1990. Καταγόταν από τον Αμελώνα, την Πόβλα. Παρά το προχωρημένο της ηλικίας του όταν ανέλαβε, κατόρθωσε να διευρύνει τη δράση της Ομοσπονδίας μας στη γύρω περιοχή. Έγραψε 2 βιβλία, οι Καλατζίδες της Μουρκάνας το ένα και τα Αλωτινά
και αξέχαστα το άλλο που αναφέρεται κυρίως στην ιστορία του χωριού του. Είχε ανακηρυχθεί επίτιμος πρόεδρος της Ομοσπονδίας μας. Καλώ τώρα τον πρόεδρο της αδελφότητας της Πόβλας, τον κύριο Παναγιώτη Αναφαντή, να παραλάβει για λογαριασμό της οικογένειας την τιμητική αυτή πλακέτα. Κύριε Πρόεδρε. Καλησπέρα σας. Ιδιαίτερη τιμή και χαρά είναι για το χωριό μας η βράβευση του άξιου τέκνου του χωριού μας, του αείμνηστου Γεωργίου Κούντουρου. Ευχαριστούμε πολύ το Διοικητικό Συμβούλιο της Ομοσπονδίας Λουγκάνας για την τιμητική αυτή διάκριση. Είμαστε περήφανοι για τον Γεώργιο Κούντουρο, για όσα προσέφερε και στην Ομοσπονδία, αλλά και για πολλά χρόνια που ήταν πρόεδρος στην αδελφότητα του χωριού μας. Εύχομαι χρόνια πολλά, καλές γιορτές και ευτυχισμένο το 2020 σε όλους. Να είστε καλά. Ιωάννης Κέντρος καταγόταν από τον Τζαμαντά. Συμμετείχε για πολλά χρόνια στο Διοικητικό Συμβούλιο και ανέλαβε την Προεδρία από το 1990 έως το 1992. Συνεπής άνθρωπος με φλογερή φιλοπατρία και ισχυρή προσωπικότητα. Παρακαλώ τον αντιπρόσωπο της οικογένειας να έρθει να παραλάβει αυτή την τιμητική πλακέτα για τον αείμνηστο πρόεδρο. Ωραία. Πολύ καλές γιορτές. Ο Δημήτρης Κίνος καταγόταν από το Κεφαλοχώρι, την Πλούστα. Αναλαμβάνει την Προεδρία το 1992, παρακαλώ λιγάκι, έως το 1998, όπου αναπάντεχα φεύγει από τη ζωή. Πολλά οφείλει η αποδημία της περιοχής μας σε αυτόν τον επιφανή συμπατριώτη μας. Πνευματώδης και ενωτικός, προσδίδει με ζήλο και το ήθος που τον διακρίνει μια νέα οπτική στη δράση της Ομοσπονδίας αλλά και των αδελφοτήτων μελών της γενικότερα. Η απώλειά του, η πρώτη εν ενεργεία Προέδρου, συντάραξε τις τοπικές κοινωνίες των χωριών εκείνη την εποχή. Η πρωτομή του στο σύμπλεγμα του μνημείου του αγροτικού κινήματος των 16 χωριών στη γενέτειρά του, ένα έργο που φιλοτεχνήθηκε από τον κλήπτη Θεόδωρο Παπαγιάννη, θα μας τον θυμίζει πάντα. Επάξια τον εκπροσωπεί συνεχίζοντας την δική του φιλοπατρία, η σύζυγό του, η αντιπρόεδρος της Ομοσπονδίας και χωροδιδασκάλισσά μας, η κυρία Ρουλαχίνου, την οποία καλώ θα παραλάβει την αυτή τη πλακέτα. Είμαι σίγουρη ότι θα συγκινείται πάρα πολύ ο αείμνηστος σύζυγός μου με αυτή την τιμητική διάκριση, για την οποία εγώ σας ευχαριστώ πολύ και εύχομαι σε όλους υγεία, καλές γιορτές να περάσουμε και η Ομοσπονδία να συνεχίσει το έργο της όσο μπορεί με νέο αίμα. Θερμή παράκληση να πλαισιώσουν την Ομοσπονδία μας πολλά νέα παιδιά μπουργκανιώτικα. Ευχαριστώ πολύ. Ο Νικόλαος Κοτσόνης καταγόταν από την Κεραμίτσα. Προείδρευσε από το έτος 1998 έως το 1999. Ανήκε στα στελέχη μας που είχαν αξιόλογη προσφορά, θέληση αλλά και πίστη στην Ομοσπονδία. Στην πολυετή θητεία του δε ως πρόεδρος της αδελφότητας του χωριού μας, εκτιμήθηκε για τη συνέπεια, το πάθος και τη δράση του για τα προβλήματα γενικότερα της περιοχής. Καλώ τώρα την κυρία Βασιλική Κοτσόνη, τη σύζυγό του, που είναι εδώ σήμερα μαζί μας, να παραλάβει την τιμητική πλακέτα για τον αείμνηστο αυτό πρόεδρό μας.
θερμά απόψε τον άντρα μου. Σας εύχομαι καλές γιορτές σε όλο τον κόσμο. Εύχομαι καλή χρονιά με υγεία στα σπίτια σας και ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο Θωμάς Μήτας υπήρξε ο μακροβιότερος πρόεδρος μας. Θήτευσε από το έτος 1999 έως το έτος 2011. Διορατικός και νουνεκής κατάφερε να οδηγήσει σωστά, με αμείωτο ενδιαφέρον και δυναμισμό, τη δράση μας σε έναν κόσμο που άλλαζε γρήγορα στη δική του εποχή. Ο απολογισμός της ιδέας του πλούσιος, με κορυφαία στιγμή την ολοκλήρωση της αγοράς των νυν γραφείων μας στο κέντρο της Αθήνας, ενός χώρου 220 τετραγωνικών μέτρων, με την προτροπή και την καθολική στήριξη του τότε Διοικητικού Συμβουλίου. Η μοίρα το ήθελε να το πληροφορήσει ο Ομιλών λίγο πριν φύγει από τη ζωή για την απόψινή βραδιά, αλλά να του απονεμηθεί αυτή η διάκριση μετά θάνατο. Ίσως, αν αυτό είναι εφικτό, ποιος το ξέρει, θα έχει ενημερώσει τώρα και τους υπόλοιπους συναδέλφους που συνάντησε εκεί ψηλά. Του Συμβουλίου της Ομοσπονδίας για την τιμή που προσφέρουν στον πατέρα μου. Είμαι σίγουρος ότι θα ήθελε να ήταν εδώ, θα ήταν πάρα πολύ συγκεκριμένος για αυτή την κίνηση. Η Μουργκάνα ήταν ο τόπος που γεννήθηκε, ήταν ο τόπος που τον αγκάλιασε τώρα που έφυγε, αλλά πάνω απ' όλα ήταν το πάθος του, ήταν η αγάπη του και ό,τι έκανε στη ζωή του ήταν το πρώτο και το τελευταίο πράγμα που σκεφτόταν. Ελπίζω να συνεχιστεί και βλέποντας τόσο πολύ κόσμο εδώ πέρα, είμαι σίγουρος ότι ο τόπος θα έχει μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ. Αυτή ήταν η πρόεδρή μας, αυτή ήταν η διαδρομή τους. Κρίναμε σκόπιμο να κάνουμε αυτή τη μικρή αναφορά, διότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι που με τη δράση τους είχαν και έχουν το ιστορικό προνόμιο να θεμελιώσουν το παρόν αλλά και το μέλλον της αποδημίας στον τόπο μας. Τους ευχαριστούμε και θα τους θυμόμαστε πάντα.